Πού πας πάλι? Έχεις δουλειές πάλι. Και εσύ? Θα πάμε για ύπνο τώρα? Φτάνει με τις ρακέτες. Πήγαμε, ήρθαμε. Σεμπάστιαν. Ευχαριστώ, δώσ' το μου. Ευχαριστώ, Σεμπάστιαν, ευχαριστώ. Να στο δώσω πίσω, το θες? Α, το θες εσύ? Τώρα το πήρε ο Σεμπάστιαν, τι να κάνω. Μπράβο, Νικολάκη. Πού πας τώρα, Νικόλα? Πού πας? Έτσι. Στο δίνει, Σεμπάστιαν. Πάρ' το εσύ που στο δίνει ο αδερφός σου. Άντε, παιδιά. Α, τι καλά. Να το γάλα το έχεις. Θα πάρεις το πιείς? Φανταστικά. Θα το δει η γιαγιά τώρα και θα της αρέσει πολύ που το πες στον πάτωμα το γάλα. Μπράβο. Θα μας δώσει συγχαρητήρια. Θα του δώσεις και μια του αδερφού σου με τη ρακέτα? Άντε πάμε, παιδιά, για ύπνο τώρα. Καληνύχτα, πείτε εδώ καληνύχτα. Πολλές καληνύχτες πείτε. Καληνύχτα. Πες καληνύχτα, Νικόλα. Πες καληνύχτα. Τελειώσαμε να πάνω κάτω, ζαλίστηκα. Να τους άλλος. Έλα εδώ ρε. Ζαλίστηκα, άντε bye.